λαδάτα, νόστιμα, εύκολα, γρήγορα, αλλά κυρίως η γεύση είναι καταπληκτική. Πάμε να δούμε πώς φτιάχνονται. Τα υλικά μας είναι μία μισή κούπα ελαιόλαδο, μισή κούπα φυτίνη, μία κούπα άχνη, 3/4 ποτήρι του κρασιού κονιάκ 3 αστέρων, ένα ποτήρι του νερού χυμό. Το μισό είναι μανταρίνι και το μισό είναι πορτοκάλι. Το ξύσμα από 2 πορτοκάλια και το ξύσμα από 1 λεμόνι. Ένα κουταλάκι του γλυκού σόδα. 2 κούπες σιμιγδάλι χοντρό. Μία κούπα χοντροκομμένο καρύδι. 1 κιλό αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Όπου πρώτα το έχουμε κοσκινήσει. Ένα φακελάκι baking powder. Μέσα σε ένα μπολ θα ρίξουμε το ελαιόλαδο, τη φυτίνη και την άχνη και θα την χτυπήσουμε να ενσωματωθούν και να λιώσουν πολύ καλά. Μέσα στο χυμό θα λιώσουμε τη σόδα. Θα προσθέσουμε το κονιάκ, το ξύσμα πορτοκάλι και λεμόνι και θα ανακατέψουμε ελαφρά με το χέρι μας. Τα μελομακάρονα δεν θέλουν πάρα πολύ χτύπημα. Έτσι κι αλλιώς έχει άχνη ζάχαρη. Η ζάχαρη δεν είναι κρυσταλλική για να θέλει χτύπημα πολύ για να λιώσει. Προσθέτουμε και το καρύδι, το σιμιγδάλι, το baking powder με το αλεύρι. Θα αφήσουμε το μείγμα μας 1 με 2 λεπτά, γιατί θέλουμε να φουσκώσει ελαφρά το σιμιγδάλι μας. Προσθέτουμε σιγά σιγά αλεύρι. Φροντίστε να μην το ρίξετε όλο το αλεύρι μαζί, γιατί μπορεί να μην το πάρει όλο. Ζυμώνουμε, απλά ανακατεύουμε. Κοιτάξτε, το αλεύρι δεν μας το πήρε όλο. Εάν το ρίγναμε όλο το αλεύρι μέσα, θα είχαμε σίγουρη αποτυχία, γιατί θα ήταν πάρα πολύ σφιχτή η ζύμη. Κοιτάξτε πώς θέλουμε να είναι τα μελομακάρονά μας. Μαλακά, αφράτα, να ξεκολλάνε από τα χέρια μας και η ζύμη να κόβεται ελαφρά. Κοιτάξτε. Προσέξτε αυτό που θα σας πω. Δεν θέλουμε να ενώνεται η γλουτένη. Θέλουμε να είναι τριφτή η ζύμη μας, για να ψηθούν και να γίνουν τραγανά, αφράτα και πολύ νόστιμα. Και όταν ρίξουμε το σιρόπι μέσα, να το απορροφήσουν και να γίνουν καταπληκτικά. Τώρα είμαστε έτοιμοι για να πλάσουμε τα μελομακάρονά μας. Θα πάρουμε το τρίφτη και θα το βάλουμε, όπως βλέπετε, από τη μεριά που τρίβουμε τα χοντρά κομμάτια. Θα κάνουμε ένα μπαλάκι, θα πατήσουμε και θα φτιάξουμε το μελομακάρονό μας. Τώρα μπορούμε να βάλουμε είτε καρύδι είτε ό,τι θέλουμε μέσα στο μελομακάρονο. Κοιτάξτε τη τεχνική. Μέσα θέλουμε να έχουν τρύπα. Κοιτάξτε το. Σε περίπτωση που θέλετε να κάνετε γεμιστά τα μελομακάρονά σας με καρύδι, εγώ δεν βάζω καρύδι μέσα γιατί ήδη έχω βάλει στη ζύμη. Βάζετε ένα κουταλάκι του γλυκού και κλείνετε. Εάν θέλετε τα μελομακάρονά σας να είναι πάρα πολύ πικάντικα, θα βάλετε μέσα στο τριμμένο καρύδι λίγο κανέλα και λίγο γαρίφαλο. Το πρώτο ταψί είναι έτοιμο. Θα ψήσουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 170 με 180 βαθμούς Κελσίου για 20 με 30 λεπτά, αναλόγως στο φούρνο. Μπορεί να μας πάρει το ψήσιμο ίσως και 35 λεπτά. Γιατί? Αναλόγως το πόσο μεγάλα ή το πόσο μικρά θα φτιάξετε τα μελομακάρονά σας. Για το γαρνίρισμα χρειαζόμαστε μία κούπα χοντροκομμένο καρύδι, 2 κουταλιές της σούπας φρυγανιά τριμμένη, ένα κουταλάκι του γλυκού κανέλα και λίγο γαρίφαλο.
Μέσα σε ένα μπολ θα ρίξουμε το καρύδι και τα υπόλοιπα υλικά και θα ανακατέψουμε καλά. Θα γίνουν πολύ αρωματικά τα μελομακάρονά μας με αυτό. Τα μελομακάρονά μας είναι έτοιμα. Κοιτάξτε τι χρώμα θέλουμε να έχουν. Και από κάτω, ωραίο χρώμα, χρυσαφένιο, βλέπετε, και ναι ακόμα. Μόλις κρυώσουν πάρα πολύ καλά, θα σωροπιάσουμε με ζεστό σιρόπι. Οπότε, μελομακάρονα κρύα, σιρόπι ζεστό. Αφού ψηθούν τα μελομακάρονα, μην τα βάλετε μέσα σε ταψί. Θα τα βάλετε πάνω στη σχάρα, γιατί θα μαλακώσουν, θα υγροποιηθούν. Εμείς θέλουμε να είναι τραγανά και νόστιμα, μέχρι να ρίξουμε το σιρόπι μας. Με αυτόν τον τρόπο θα κρυώσουν πολύ πιο εύκολα, πολύ πιο γρήγορα και πιο σωστά. Βλέπετε τη τρύπα που σας είπα ότι φτιάχνουμε? Θα εισχωρήσει το σιρόπι μέσα και θα είναι τέλεια. Ακόμα και στο κέντρο θα υπάρχει σιρόπι και δεν θα είναι στεγνό το μελομακάρονό σας. Και το σιμιγδάλι που έχει την ιδιότητα και φουσκώνει με το σιρόπι θα είναι καταπληκτικό. Για το σιρόπι τα υλικά μας είναι 1 κιλό ζάχαρη, μισό πορτοκάλι ολόκληρο, μισό ξυλάκι κανέλα και 3,5 ποτήρια νερό. Αφού βράσουμε το σιρόπι μας, στο τέλος θα προσθέσουμε 1 κούπα μέλι, 250 γραμμάρια. Από την ώρα που θα πάρει βράση το σιρόπι μας, θα βράσουμε 5 λεπτά. Με ένα πυρούνι θα αφαιρέσουμε το χυμό από το πορτοκάλι και θα το ρίξουμε μέσα στο σιρόπι μας. Το σιρόπι, όπως βλέπετε, θέλουμε να είναι αραίο. Προσθέτουμε το μέλι μας. Περιμένουμε να πάρει μόνο 1 βράση και κλείνουμε την κουζίνα μας. Σε περίπτωση που δούμε πάρα πολλούς αφρούς στην επιφάνεια, μπορούμε να ξαφρίσουμε. Είμαστε έτοιμοι για να μελώσουμε τα μελομακάρονά μας. Θα τα αφήσουμε μέσα στο σιρόπι μας 1 με 2 λεπτά για να φουσκώσει το σιμιγδάλι. Να ρουφήξουνε μέσα το σιρόπι μας και να γίνουν τέλεια. Είμαστε έτοιμοι. Αφαιρούμε τα μελομακάρονα από το σιρόπι μας. Σε περίπτωση που το σιρόπι μας αρχίζει να κρυώνει σιγά σιγά, θα ανάψετε από κάτω το ουγγάζι σας ή το μάτι σας, ώστε να ζεσταθεί το σιρόπι πάλι. Δεν έχουμε τελειώσει με το σιρόπιασμα, έτσι. Αυτή τη στιγμή δεν έχουν πάρει πάρα πολύ καλά τα μελομακάρονά μας. Θα βάλουμε το σιρόπι μας στη φωτιά, γιατί θέλουμε να πάρει για δεύτερη φορά μια βράση. Θα βάλουμε τα μελομακάρονά μας μέσα σε ένα βαθύ ταψί και με 1 κουτάλα θα ρίξουμε σιρόπι από πάνω, καυτό σιρόπι. Θα αφήσουμε τα μελομακάρονά μας για 2 λεπτά από τη μια μεριά και 2 λεπτά από την άλλη μεριά. Και είναι τα παίρνουμε μέσα από το ταψί με το σιρόπι και γαρνίρουμε με το καρύδι, την κανέλα, το γαρίφαλο. Πω είναι καταπληκτικά, μυρίζουν τέλεια. Έχουν πάρει μέχρι μέσα σιρόπι. Τα μελομακάρονά μας είναι τέλεια, καταπληκτικά. Η γεύση τους είναι θεσπέσια. Κοιτάξτε, έχουν πάρει μέλι μέχρι μέσα. Είναι μαλακά, αφράτα, λιώνουν στο στόμα. Είναι τα ωραιότερα μελομακάρονα που θα έχετε φάει. Φτιάξτε τα, φίλοι μου, και θα δείτε ότι θα ενθουσιαστείτε. Τα μελομακάρονά μας είναι έτοιμα. Σας εύχομαι καλή επιτυχία. Καλά Χριστούγεννα, με υγεία. Να είστε όλοι καλά, εσείς και οι οικογένειές σας. Σας εύχομαι ό,τι επιθυμείτε μέσα από τα βάθη της καρδιάς μου. Εύχομαι να είσαστε πάντα καλά. Με αγάπη, υγεία και ό,τι επιθυμείτε.
Το σιρόπι που θα περισσέψει δεν θα το πετάξετε. Θα το σουρώσετε και θα το βάλετε μέσα σε ένα βάζο. Με αυτό μπορείτε να σωροπιάσετε μπακλαβά, σαραγλί, ακόμα και να φτιάξετε και λουκουμάδες. Σε περίπτωση που δεν θέλετε να φτιάξετε τίποτα από όλα αυτά, μπορείτε να το συντηρήσετε μέσα στο ψυγείο σας. Ή αν δεν θέλετε να κάνετε κάτι άμεσα, βάλτε το μέσα σε μια σακουλίτσα και βάλτε το μέσα στην κατάψυξή σας. Μπορείτε να το συντηρήσετε όσο θέλετε. Εύκολα και γρήγορα μελομακάρονα. Πεντανόστιμα. Φτιάχτε τα φίλοι μου, γρήγορα και θα δείτε ότι όλοι θα σας ζητήσουν τη συνταγή. Αυτές οι συνταγές περνάνε από γενιά σε γενιά και κάθε φορά είναι ακόμα πιο ωραίες γιατί φτιάχνονται με αγάπη, με μεράκι και κυρίως με πολλή όρεξη. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, να γραφτείτε στο κανάλι μου, να κοινοποιήσετε το βίντεο, αλλά και να μου γράψετε τα σχόλιά σας. Να είστε καλά φίλοι μου. Γεια σας. Σας εύχομαι φέτος να περάσετε τα ωραιότερα Χριστούγεννα όλου του κόσμου. Να είστε καλά. Γεια σας.